ξεχάσετε να κάνετε broadcast για reps. Άρες, Falcon Primary. Γρήγορα. Παίρνει reps. Ρίξτε τα newts στο KERS, στο simi τους. Τα newts με τζάμαρα. Primary Άρες. Όχι, Primary Ares. Το οποίο είναι μακριά. Άρες, τα τέτοια φάτε. Primary Άρες. Align πίσω. Θα δώσω Primary τώρα. Να πάρουμε το Falcon, να το τελειώνουμε. Πάμε το Falcon, ναι. Πάρε το Falcon, Primary Falcon. Primary Falcon, full DPS, Primary Falcon, full DPS, μαγιές. Primary Falcon. Drones out, full DPS. Align πίσω και Micro Warp on. Μου γουντώνει αυτό που λέει. Έλα, θα πέσει το Falcon. Θέλω να ρίξετε μετά τον Γκιαράντσα, ναι. Είναι πολύ κοντά μου. Πάμε Γκιαράντσα. Πού είναι αυτός, τι είναι? Γκιαράντσαλι, Sainabal, broadcasted. Πάμε. Γκιαράντσαλι, Sainabal, broadcasted. Στιλέτο secondary. Ρίξτε κεντρό στο στιλέτος. Πάμε. Λόκι επάνω μας επίσης. Προσοχή. Sainabal και Ansa, πάμε. Πάμε. Μετά σπάστε το minute like. Heretic secondary μετά το secondary. Κοπή, πέφτει το Sainabal. Έπεσε, Heretic. Πάμε το Heretic. Πάμε, πέφτει το Heretic. Μετά από αυτόν πες. Μετά από αυτόν το Ares, SHGN, μάγκες μετά από αυτόν, SHGN, έπεσε. Και μετά το Loki, Psychotropical, Και μετά Psychotropical. Ποιος έπεσε, χάσαμε τίποτα. Πάμε το Ares. Πάμε το Ares, πέφτει το Ares, Psychotropical μετά μάγκες, Psychotropical, full DPS. Είναι μακριά. Το Sainabal order, πάμε. Είναι μακριά, ρε εσύ. Είναι μακριά. Το Loki. Φύγετε μέσα από τις μπάμπλες. Το Loki με έχει γουεμπαρισμένο και πόντο. Πάμε το Loki, πάμε. Γυρίστε όλοι, πλησιάστε τον εχθρό. Στο Loki, φέρτε το Loki στα 15 όλοι χιλιόμετρα και ρίχτε full DPS στο Loki. Όχι το Loki, Sainabal Duris Primary. Το Scimitar σου έχει πιάσει ρε μαλάκα, ξύπνα. Οκ, πάμε. Θα φύγει ρε μαλάκα. Το Loki όλοι, πλησιάστε το Loki. Πλησιάστε το Loki, Psychotropical, πλησιάστε το Loki όλοι. Έρχονται να το προστατεύσουνε. Έχουμε ακόμα τα nukes, στο KERS θα έχουμε τα nukes. Είμαστε πολύ spread out, δεν κάναμε σωστά. Ναι, πάμε στο Psychotropical, μάγκες. Είσαι εκτός τέτοιο, είσαι εκτός range. Μάγκες φόρμα από όλοι, φόρμα μια στο στιγμή θα λέω Psychotropical. εγώ, Warning Soul Primary. Ο Order και σε Sainabal με κυνηγάει, με έχει πόντο. Warning Soul Primary. Θα δεν λέω έχει εγώ, τώρα. πρέπει να έχετε align στον ήλιο. Warning Soul Primary. Το KERS το έχουμε ακόμα. Επιστρέφει το KERS, Warning Soul Primary. Warning Soul, ναι, Warning Soul. Ρέινλε κάνω Warpath και θα επιστρέψω. Align στον ήλιο. Πάμε Warning Soul. Warning Soul Primary, βγάλτε και τα αντρόνια σας. Μετά είναι κοντά ο Duris με Sainabal. Ναι. Μετά είναι ο Duris, Primary Duris μετά το Warning Soul. Primary Duris τώρα, Duris. Φεύγει από range. Πάμε Duris, Primary. Και μετά είναι, πιάστε το Loki. Το Scimitar τους είναι κοντά επίσης. Και το Scimitar, δώστε πόντο στο Scimitar. Κόβει το Δώστε Scimitar. πόντο στο Scimitar. Primary Scimitar. Primary το Scimitar τους. Ρέινλε πέφτει. Primary το Scimitar τους. Primary το Scimitar. Και μετά το Scimitar θα είναι το Loki. Πάμε. Ρέιλα μου μπορείς πάρει κι άλλο shift. Έπεσα γάμο το. Δεν πειράζει Rain, good fight, καλά Πόντε πάει το το fight. Scimi. Πάμε το Scimi θα Δώστε πέσει. full DPS στο Scimi, και μετά το Loki. Δώστε πόντε και στο Loki. Έχει πόντο το Loki, τον κυνηγάει κάποιος. Οκ, Aditya Holden μετά secondary από το Scimitar. Το έχω βάλει κοντό του Aditya. Πάμε στον Aditya μετά από αυτό το Scimi. Κόπη. Δώστε full DPS. Πέφτει το Scimi τους. Aditya Primary. Πιάστε και το Loki. Γρήγορα, γυρίστε όλοι με καινούργια ships πίσω. Το έχουμε τον battle. Το VG είναι ακόμα clear.
Πάμε το δεύτερο σίμιταρ. Πάμε το σημείο, πάμε το δεύτερο. Μετά από αυτόν κάνουνε, φεύγουνε. Έχει και πόντο. Μετά από αυτό το Loki, έχει και πόντο το Loki. Μπράβο. Πόντο στο σημείο. Πάμε το Simi και μετά από αυτόν το Loki. Okay, primary Loki μετά το Simi, primary Loki. Πάμε το Loki. Secondary είναι order σε Signable, secondary είναι order σε Signable. Το Loki. Θα μου φύγει ρε γάμο το Loki μου. Να το βάλω πόντο. Έχει πόντο, πάμε. Το βάλα και εγώ πόντο. Πιάστε και τα Signable, πιάστε και τους υπόλοιπους. Είναι spread ρε, μακριά από μας. Έχει πόντο το Loki. Έχει κοντό, αλλά θα πρέπει να φύγω τώρα γιατί με βαράνε συνέχεια. Εντάξει, πάμε το Loki, πάμε Πόντο το το Loki. Vagabond. Πάω εγώ κοντά το Loki. Πάμε Loki θα πέσει. Μετά Ρέιλ, το δεν θέλω Loki είναι warding. order. Μετά Μαρτίνι. πάμε το order Signable. Έλα πάνω μου. Primary. Run rage. Μετά από τον order είναι ο Duris, μετά από τον order είναι ο Duris. Δώστε πόντο στον Duris, Τουρίς είναι out. Από μένα. Πόντος έχει το Vagabond, έχει πόντα από μένα και απομακρύνεται. Και πάμε, το Vanga είναι πολύ μακριά, Όχι, τι λέω, έχει Order πέφτει. Πάμε τώρα Duris. Δεν έχει πόντο το Vagabond πλέον. Οκ, primary το Κυνηγήστε Vagabond, τον ναι. Τουρίς. Έφυγε και αυτός. Φοβερό Φύγανε. fight. Μπράβο μάγκες. Πολύ ζημιά. Οκ, μαζέψτε το loot, we are winners. Εδώ είναι το Vanga. Μπράβο. Έλα, πάμε. Ένα πόντο Δεν στο έχει Vanga. πόντο. Το Simi είναι πάνω στη Έφυγε. φύλλα. Έφυγε ακουστή. Έφυγε το Κάντε Vanga. broadcast αν θέλετε. Τελείωσε. Μπράβο. Scoop the loot. Από τους γαμίσαμε. Epic. Μπράβο. Μπράβο ρε παιδιά. Τι χάσαμε. Ένα Drake το δικό μου. Τίποτα άλλο. Έχουμε χάσει και άλλα πράγματα. Χάσαμε ένα Simi. Ένα σημείο. Παιδιά, ένα πάρτε το παπαΐρουζε. loot όσοι είστε σε γρήγορα ships. Ξεκινήστε το λουτάρισμα.